είσαι πολυγραφότατος, έχεις πάρα πολλά βιβλία καταθέσει προς βοήθεια των ανθρώπων που θέλουν να μάθουν πράγματα. Είσαι ονομαστός για την περιεκτικότητά σου και για την ακρίβεια με την οποία γράφεις. Έχεις αποφύγει εδώ και πάρα πολλά χρόνια όχι πάρα πολλά χρόνια, πάντοτε. Δηλαδή δεν έχω υπόψη μου ποτέ να έχεις λαϊκίσει ή να έχεις δώσει έστω και μία λάθος πληροφορία την οποία δεν έχεις τσεκάρει επανειλημμένα και πολλές φορές. Και ξέρω ότι αυτό το βιβλίο, το οποίο έχεις μεταφράσει και το οποίο είναι αποτέλεσμα της δουλειάς ενός αγαπημένου συνεργάτη σου, κινείται και αυτό σε αυτά τα ίδια αυστηρά πλαίσια. Είναι το βιβλίο «Η επιστημολογική...» Σ' αφήνω να το πεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητέ μου φίλε Λουκά. Είναι η επιστημολογική θεμελίωση της κοινωνιολογίας. Μ' αρέσει να διακόπτω τους άλλους. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Επιστημολογική θεμελίωση της κοινωνιολογίας. Η κοινωνιολογία είναι μια επιστήμη που μελετά τις κοινωνίες. Χρειάζεται επιστημολογική θεμελίωση. Υπάρχει κάποια αμφιβολία δηλαδή ως προς την επιστημονική της ορθότητα? Ο συγγραφέας του βιβλίου, ο Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο, το μάθημα που επί περίπου 30 χρόνια δίδασκε στο Πανεπιστήμιο του Τρέντο στην Ιταλία και στη συνέχεια ο τομέας στον οποίο εργάζεται στην Ακαδημία της Φιλοσοφίας των Επιστημών στις Βρυξέλλες τώρα, είναι η επιστημολογία και η λογική. Θέματα στα οποία ασχολήθηκα και στράφηκα ήδη από την πρώτη φάση των μεταπτυχιακών μου σπουδών το 1999. 96-99 ασχολήθηκα στην σπουδή αυτών των θεμάτων και στη συνέχεια θα έλεγα ότι με εγωίτευσε περισσότερο από οτιδήποτε άλλο η επιστημολογία, η οποία είναι γνωστή και ως φιλοσοφία της επιστήμης. Τι σημαίνει λοιπόν επιστημολογία και γιατί χρειάζεται μια επιστημολογία και της κοινωνιολογίας, όπως και μια επιστημολογία για οποιαδήποτε άλλη επιστήμη. Η επιστημολογία είναι ο κλάδος της φιλοσοφίας που ασχολείται με την εγκυρότητα της γνώσης και με τον τρόπο απόκτησης της γνώσης και ουσιαστικώς απαντάει στα ερωτήματα τι μπορούμε να γνωρίσουμε και πώς μπορούμε να ελέγξουμε την εγκυρότητα τόσο της διαδικασίας απόκτησης γνώσης, όσο και του αποτελέσματος αυτής της διαδικασίας. Θα έλεγα λοιπόν ότι η επιστημολογία είναι η ελεγκτική της επιστημονικής εργασίας. Ο επιστημολόγος αυτό το οποίο κάνει είναι ότι παραλαμβάνει ένα κείμενο, παραδείγματος χάρη επιστημονικής εργασίας ή μια πειραματική διαδικασία ή μια θεωρητική διατριβή και την ελέγχει κατά την μέθοδο την οποία έχει ακολουθήσει με σκοπό να ελέγξει ουσιαστικά την εγκυρότητα των συλλογισμών ή των πειραματικών διαδικασιών. Είναι λοιπόν η επιστημολογία μια ελεγκτική της επιστημονικής εργασίας. Οτιδήποτε μπορεί να είναι το αντικείμενο της επιστημολογίας. Μπορεί να είναι φυσική επιστήμη, μπορεί να είναι κοινωνική επιστήμη. Οι μέθοδοι που διδάσκεται και μαθαίνει και εφαρμόζει κάποιος στην επιστημολογία είναι πώς θα ελέγχει την εγκυρότητα της επιστημονικής εργασίας και γενικότερα του ζητήματος της γνώσης και της πρόσβασης που μπορούμε να έχουμε σε δύο περίφημες έννοιες, όσο και αμφιλεγόμενες, που είναι η πρόσβαση που μπορούμε να έχουμε σε αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα και σε αυτό που ονομάζουμε αλήθεια. Νικόλα, επειδή ο περισσότερος κόσμος δεν το γνωρίζει, δεν έχει μπει ποτέ σε τέτοιες συζητήσεις. Τίθεται θέμα δηλαδή αν είναι έγκυρη η επιστήμη. Δηλαδή η επιστήμη διαφημίζει τον εαυτό της και οι επιστήμονες, η λειτουργή της, ας πούμε, ότι κατέχουν την απόλυτη, ας πούμε, μέθοδο, την πιο έγκυρη, την πιο ορθή, σε όλα τα επίπεδα, ας το πούμε. Θα έλεγα επιστημονικά, αλλά εννοείται. Υπάρχει δηλαδή θέμα, υπάρχουν διαφωνίες επί του θέματος αυτού. Ότι θα μπορούσε η επιστήμη να μην είναι ορθά επιστημονική, να μην είναι δηλαδή
πώς το λέμε... Όχι μία επιστήμη κατά το σύνολό της, αλλά μία εργασία. Μία εργασία η οποία αυτοπροσδιορίζεται και κατατίθεται στην επιστημονική κοινότητα ως επιστημονική, πρέπει να ελεγχθεί ως προς την επιστημονικότητά της. Μπορεί να είναι μία θεμιτή, παραδείγματος χάρη, να πάρω μία αγαθή περίπτωση, μπορεί να είναι μία θεμιτή, πιθανή επιστημονική εικασία. Στην επιστήμη υπάρχουν και επιστημονικές εικασίες. Ωραία. Εάν κάποιος καταθέσει μια επιστημονική εικασία, αυτό είναι απολύτως θεμιτό και βάσιμο, αρκεί να αναφέρει επάνω ότι πρόκειται περί επιστημονικής εικασίας, η οποία μένεται να ελεγχθεί ως προς την εμπειρική πραγματικότητα και να επιβεβαιωθεί ή να αναιρεθεί εν μέρει ή εν όλο. Εάν τώρα κάποιος, ενώ έχει διατυπώσει μια επιστημονική εικασία, ο ίδιος ή κάποιος άλλος την παρουσιάσει, όχι ως επιστημονική εικασία, αλλά ως επιστημονική θέση, χωρίς το στοιχείο της εικασίας, είναι ένα παράδειγμα πλάνησα. Όπως επίσης, έχουμε στην επιστήμη την δυνατότητα κατασκευής μοντέλων, αυτό είναι και το βασικό αντικείμενο της επιστημονικής εργασίας. Ένα μοντέλο μπορεί να αντικατασταθεί από ένα καλύτερο μοντέλο, το οποίο θα έχει είτε μια υπεροχή ποιοτική, δηλαδή θα εξηγεί καλύτερα το αντικείμενο, είτε θα έχει μια ποσοτική υπεροχή, δηλαδή θα μπορεί να έχει μεγαλύτερη ακρίβεια στους υπολογισμούς και στις εκτιμήσεις. Ή μπορεί να έχει και ποσοτική και ποιοτική υπεροχή εναντί ενός άλλου. Θέλω να πω λοιπόν, αυτό που ονομάζουμε επιστημονική εργασία, για να είναι επιστημονική εργασία, πρέπει να χαρακτηρίζεται από επιστημολογική ευαισθησία. Η επιστημολογική ευαισθησία σημαίνει επιστημονικότητα κατά τον τρόπο άσκησης της επιστημονικής εργασίας. Έχει κάποιο θέμα η κοινωνιολογία ως προς αυτό? Δηλαδή, ας πούμε, το ζητούμενο στο βιβλίο είναι να θεμελιώσει την προσέγγιση της επιστημονικής μεθόδου στα θέματα της κοινωνιολογίας ή να συζητήσει τα προβλήματα της επιστημολογικής προσέγγισης της κοινωνιολογίας. Γιατί, να το πω γιατί το εννοώ αυτό, γιατί το λέω αυτό. Γιατί υπάρχει και ένα θέμα πολιτικό στην Ελλάδα, που το γνωστό, η κοινωνιολογία ή τα λατινικά, που ας πούμε αυτοί που προτιμούν την κοινωνιολογία υποτίθεται ρέπουν προς την αριστερή πλευρά του πολιτικού φάσματος, ενώ αυτοί που προτιμούν τα λατινικά, πιο συντηρητική δεξιά. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή κάποιο τέτοιο υπονοούμενο στο βιβλίο ή όχι? Φαντάζομαι όχι, γιατί είναι στην Ιταλία γραμμένο, αλλά δεν ξέρω αν γίνεται παγκοσμίως αυτή η συζήτηση. Αυτό το οποίο αναφέρεις ήταν μία δήλωση ενός παραδείγματος ανθρώπου ο οποίος δεν διαθέτει καμία επαφή με την επιστήμη, πόσο μάλλον δεν διαθέτει καμία επιστημολογική ευαισθησία. Αυτό ήταν ένα ψευδοδήλημα που έθεσε ένας παραδειγματικός αμόρφωτος Έλληνας, ο οποίος κακή τη τύχη έχει και πολιτικό αξίωμα, ο Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος βεβαίως λέγοντας κάτι τέτοιο δεν κάνει κάτι άλλο από το να αντανακλά δημοσίως για μια ακόμα φορά την άγνοιά του. Η κοινωνιολογία, την οποία νηρίστο εν παρόδο υπολείπτεται, για να κάνω και εγώ λίγο λαϊκισμό έτσι καλοπροαίρετο, την οποία την υπολείπτεται ο παλαιός μέντορας του Γεωργιάδη, ο Κώστας Πλεύρης, ο οποίος Κώστας Πλεύρης και αυτός είναι ακροδεξιός, και τον είχε το Γεωργιάδη στα νιάτα του για κλητήρα και παιδί για θελήματα. Ο ίδιος ο Κώστας Πλεύρης έχει γράψει υπέρ της κοινωνιολογίας και γράψει ένα βιβλίο κοινωνιολογία. Λοιπόν, για να μην ασχολούμαστε τώρα με τον κοινωνικό απόπατο της Ελλάδας, θα ήθελα να πω ότι η κοινωνιολογία αποτελεί πρώτα απ' όλα μια θεμελιώδη επιστήμη των κοινωνικών επιστημών, την κατεξοχήν νοούμενη ως κοινωνική επιστήμη. Και θα ήθελα εδώ να πω ότι μέσα σε αυτό το βιβλίο ο αναγνώστης θα βρει το σύνολο των διαλόγων και των μεγάλων θεωρητικών διαλόγων που έχουν λάβει χώρα στην φιλοσοφία των κοινωνικών επιστημών, και θα δει ζητήματα όπως πώς συγκροτείται μια κοινωνία,
μια κοινωνία, η κοινωνική πραγματικότητα, συγκροτείται επί τη βάση συστατικών και ρυθμιστικών κανόνων. Συστατικοί κανόνες είναι εκείνοι οι κανόνες οι οποίοι συγκροτούν και οργανώνουν μια πραγματικότητα που δεν υπήρχε πριν από τη συγκρότηση επί τη βάση αυτών των κανόνων. Για παράδειγμα, το χρήμα. Το χρήμα είναι ένας συστατικός κανόνας, με την έννοια ότι πριν ονομάσουμε κάτι χρήμα, αυτό δεν υπήρχε, δεν ήταν χρήμα. Δηλαδή, το 10 ευρώ που μπορεί να έχει κάποιος στην τσέπη του, πριν το ονομάσουμε χρήμα, είναι ένα κομμάτι χαρτί με κάποια χρώματα επάνω. Αυτό το κομμάτι χαρτί, το χρωματισμένο και σχεδιασμένο με συγκεκριμένο τρόπο, επί τη βάση κάποιου συστατικού κανόνα, constitutive rule, κατέστη χρήμα. Αυτοί είναι οι συστατικοί κανόνες. Υπάρχουν και οι ρυθμιστικοί κανόνες. Οι ρυθμιστικοί κανόνες είναι αυτοί που οργανώνουν την πραγματικότητα που υπήρχε και πριν θεσπιστούν αυτοί οι κανόνες. Παραδείγματος χάρη, οι κανόνες της κυκλοφορίας αυτοκινήτων ή ο οικοδομικός κανονισμός. Υπήρχαν και πριν τη θέσπιση ενός οικοδομικού κανονισμού ή ενός πολεοδομικού σχεδίου οι κύματα. Έρχεται ένας λοιπόν οικοδομικός κανονισμός και τα ρυθμίζει. Αυτός είναι ρυθμιστικός κανόνας. Οι κοινωνίες λοιπόν, αυτό που ονομάζουμε κοινωνική πραγματικότητα, συγκροτείται με βάση συστατικούς και ρυθμιστικούς κανόνες και για παράδειγμα η κοινωνιολογία έχει μία σειρά θεωριών για τη μελέτη συστατικών και ρυθμιστικών κανόνων, διότι έτσι συγκροτείται αυτό που ονομάζουμε κοινωνική πραγματικότητα, που είναι μία ανθρώπινη κατασκευή, διότι όσο ισχύουν οι συστατικοί και ρυθμιστικοί κανόνες ενός συστήματος, όσο γίνονται αποδεκτοί, υπάρχει αυτή η κοινωνική πραγματικότητα. Εάν αλλάξουν οι συστατικοί και ρυθμιστικοί κανόνες, αμέσως η προγενέστερη κοινωνική πραγματικότητα καταραίει, πάβει να είναι πραγματικότητα και συγκροτείται μια άλλη κοινωνική πραγματικότητα. Από τα πράγματα, τώρα, ναι. Μέσα στο βιβλίο μπορεί κάποιος να μελετήσει όλη την σειρά των θεωριών για το τι σημαίνει αυτό που ονομάζουμε φυσική πραγματικότητα, την πραγματικότητα του φυσικού κόσμου, τι σημαίνει βιολογική πραγματικότητα, η πραγματικότητα της έμβιας ύλης, και τι σημαίνει κοινωνική πραγματικότητα και πώς συνδέονται αυτά τα τρία επίπεδα πραγματικότητας, δηλαδή το φυσικό, το βιολογικό και το κοινωνικό. Και πάνω εκεί υπάρχουν πάρα πολλές θεωρίες βεβαίως. Όλες αυτές οι θεωρίες περιγράφονται μέσα σε αυτό το βιβλίο και για τα τρία επίπεδα πραγματικότητας, τίθενται σε διάλογο μεταξύ τους, παρουσιάζονται τα υπέρ και τα κατά τους, όπως έχει πει η μία σχολή σκέψης για την άλλη, και βεβαίως υπάρχει και ένα πόρισμα στο βιβλίο. Να ρωτήσω κάτι πάνω στα θέματα αυτά και μετά να μπούμε για τους ανθρώπους που το γράψαν. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής, δηλαδή υπάρχει μόνο ένα μοντέλο κοινωνίας των ανθρώπων ή υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά? Δεν εννοώ, ας πούμε, το ρωσικό μοντέλο ενάντια στο αμερικάνικο, δεν εννοώ κάτι τέτοιο. Ενώ θα μπορούσε να είναι πολύ διαφορετική η κοινωνία μας από αυτό που ζούμε σήμερα. Δηλαδή, να υπάρχουν τελείως διαφορετικές ανθρώπινες σχέσεις. Ας πούμε, να είναι οι άνθρωποι αποκομμένοι, να μην υπάρχει παγκοσμιοποίηση. Θα μπορούσαμε δηλαδή να ζούμε σε ένα τελείως διαφορετικό κόσμο αν είχαν επικρατήσει άλλου τύπου προσεγγίσεις και ερμηνείες πάνω στα θέματα αυτά. Ή καταλήγουμε ότι λίγο πολύ συγκλίνουν οι αναγκαιότητες και παράγουν μια κοινωνία σαν αυτή που ζούμε. Αναγκαστικά λίγο πολύ. Η πραγματικότητα από αυτή την σκοπιά είναι μια διαλεκτική σχέση μεταξύ αναγκαιότητας και ελευθερίας. Υπάρχουν πάντοτε φυσικοί, βιολογικοί και ιστορικοί περιορισμοί και υπάρχουν πάντοτε φυσικές, βιολογικές και ιστορικές βαθμίδες ελευθερίας. Όπως είπαμε, η κοινωνική πραγματικότητα αποτελεί κατασκευή όμως όχι ως αποτέλεσμα μιας αυθαίρετης ιδεαλιστικής δραστηριότητας, αλλά μιας κριτικά σταθμισμένης ρεαλιστικής, όσο και ιδεαλιστικής συγχρόνως δραστηριότητας, καθότι συνυπάρχει το στοιχείο του περιορισμού και της ελευθερίας, του στοιχείου
θα μπορούσαμε να ονομάσουμε αναγκαιότητα και του στοιχείου που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε δημιουργικότητα. Εάν μιλήσουμε για την ιστορία πλέον των κοινωνιών, γιατί εγώ ασχολούμαι σε αυτό το βιβλίο με την επιστημολογία της κοινωνιολογίας, δεν ασχολούμαι τόσο με την ιστορία των κοινωνιών. Εάν πάμε τώρα στο ερώτημα που έθεσες που αφορά στην ιστορία των κοινωνιών, τότε θα δούμε πάρα πολύ μεγάλες διαφορές εάν εξετάσουμε την λεγόμενη ιστορική κοινωνιολογία. Στην ιστορική κοινωνιολογία μπορούμε να δούμε διαφορετικά κοινωνικά μοντέλα. Μπορούμε να δούμε, ας πούμε, την δουλοκτητική κοινωνία, την κοινωνία των τροφοσυλλεκτών, στη συνέχεια την κοινωνία των γεωργών, στη συνέχεια την φεουδαρχική κοινωνία. Μιλάω τώρα για μεγάλες κατηγορίες κοινωνικών συστημάτων. Στη συνέχεια την βιομηχανική κοινωνία. Συνεπώς, εάν έχουμε μια ολική αντίληψη της ιστορίας των κοινωνικών τύπων πλέον, τότε διαπιστώνουμε επίσης ότι υπάρχουν πολύ σημαντικές διαφορές και ότι πράγματι υπάρχει ιστορική εξέλιξη και άρα, εφόσον υπάρχει ιστορική εξέλιξη κατά το παρελθόν, υπάρχει και ιστορική εξέλιξη κατά το μέλλον. Και πάλι εδώ επανέρχομαι στο ζήτημα των συστατικών κανόνων. Παραδείγματος χάρη, πριν θεσπιστεί η δουλεία, κάποιος δεν ήταν δούλος. Από τη στιγμή που θεσπίστηκε η δουλεία, δηλαδή ένας συστατικός κανόνας, κάποιος επί τη βάση αυτού του κανόνα κατέστη δούλος. Μόλις καταργήθηκε αυτός ο κανόνας, έπαυσε αυτός να είναι δούλος. Θέλω να πω λοιπόν ότι η αντίληψη των κοινωνιών ως αποτελεσμάτων της δημιουργικής δραστηριότητας των ανθρωπίνων συνειδήσεων υπό περιορισμούς βεβαίως και όχι αυθαιρέτως, δίνει ένα εξηγηματικό κλειδί για να κατανοήσουμε και την ιστορία. Θέλω πολλά να σε ρωτήσω για αυτά τα θέματα. Ένα βασικό, ας πούμε, είναι το θέμα, ας πούμε, της ιστορικής αναγκαιότητας που υπάρχει στο μαρξισμό. Αλλά δεν θέλω να μείνουμε μόνο σε αυτά, γιατί ξέρω. Όχι, δεν το εννοώ μόνο με την έννοια. Η ιστορική αναγκαιότητα. Θέλω να μας τα αναλύσεις. Η ιστορική αναγκαιότητα είναι μια γενική έννοια. Παραδείγματος χάρη, σήμερα, μια ιστορική αναγκαιότητα είναι η παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση όχι ως υποχρεωτικά πολιτικό σύστημα. Δεν το εννοώ έτσι. Αλλά όταν υπάρχει αυτή τη στιγμή μια συντελούμενη, τεράστια επιστημονική και τεχνολογική πρόοδος, αμέσως, de facto, η παγκοσμιοποίηση καθίσταται μια ιστορική αναγκαιότητα. Δηλαδή το γεγονός ότι μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση από διαφορετικά γεωγραφικά σημεία είναι ένα αντικειμενικό γεγονός της παγκοσμιοποίησης. Και είναι ένα αντικειμενικό παγκοσμιοποιητικό επίσης γεγονός. Θέλω να πω λοιπόν ότι η ιστορική αναγκαιότητα είναι μια ευρεία έννοια η οποία χρήζει της δικής της μελέτης και θα έλεγα ότι οι θεατές μας, αν διαβάσουν το βιβλίο, μπορούν να βρουν πολλές σχετικές αναφορές και έναν τρόπο να καταλάβουν τους βαθμούς αναγκαιότητας και ελευθερίας, τους βαθμούς περιορισμού και ελευθερίας και την διαλεκτική σχέση μεταξύ των δύο. Προτού πάμε σε τέτοια συζήτηση, να την αναλύσουμε παραπάνω και να συζητήσουμε και άλλα τέτοια θέματα, θα ήθελα λίγο να μην ξεφύγουμε από το βιβλίο και να μας μιλήσεις για το συγγραφέα του, που είναι ο καθηγητής Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο. Είναι προσωπικός σου φίλος, από ό,τι γνωρίζω. Θα ήθελα να μου πεις όμως για ποιο λόγο διάλεξες να μεταφράσεις και να προωθήσεις στην Ελλάδα το συγκεκριμένο βιβλίο. Όντως, στις τελευταίες σελίδες του βιβλίου, στη σελίδα 165, αναλύεται το έργο του συνολικά. Κατήχε την έδρα της φιλοσοφίας, της επιστήμης και της λογικής στο τμήμα κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου του Τρέντο από το 1979 έως το 2010 και είναι μέλος της Διεθνούς Ακαδημίας της Φιλοσοφίας των Επιστημών που εδρεύει στις Βρυξέλλες, όπου και εργάζεται σε αυτή την Ακαδημία σήμερα μετά την πορεία του στο Πανεπιστήμιο, και μάλιστα ένας από τους ιδρυτές αυτής της Ακαδημίας ήταν και ο Άλμπερτ Αϊνστάιν. Θα έλεγα λοιπόν ότι ο λόγος για τον οποίο πρώτα απ' όλα επέλεξα ως απολύτως χρήσιμο στην ελληνόγλωσση βιβλιογραφία το συγκεκριμένο βιβλίο είναι διότι προέρχεται από έναν ειδήμονα στην επιστημολογία των κοινωνικών επιστημών,
το οποίο μάλιστα συνοψίζει το σύνολο των σχολών σκέψης που έχουν διατυπωθεί, που σημαίνει ότι αυτό το βιβλίο είναι βαθύτατα ενημερωτικό και εκπαιδευτικό. Σε αυτό το βιβλίο δηλαδή κάποιος έχει έναν χάρτη μελέτης όλων των σχολών σκέψης στην ιστορία και τη φιλοσοφία της κοινωνιολογίας. Άρα λοιπόν με ενδιέφερε ιδιαιτέρως το γεγονός ότι από έναν ειδήμονο στο αντικείμενο κατατίθεται ένα ενημερωτικό και εκπαιδευτικό σύγγραμμα, προκειμένου με ευσύνοπτο και ακριβή τρόπο ο αναγνώστης να ενημερωθεί για το σύνολο των σχολών σκέψης στην φιλοσοφία των κοινωνικών επιστημών και να λάβει και ορισμένες πρακτικές οδηγίες για το πώς να σκέπτεται και το πώς να κατανοεί και την καθημερινότητά του, αλλά και αυτό που ονομάζουμε την σύγχρονη βιούμενη ιστορική πραγματικότητα. Να καταλάβει καλά ο αναγνώστης τον ιστορικό χωροχρόνο μέσα στον οποίο υπάρχει. Σε αυτό το βιβλίο μάλιστα, για αυτόν τον λόγο... Θα ήθελα να σε διακόψω παρόλα αυτά. Δεν μπορεί να αποφύγει κάποιος, βλέποντας τις φωτογραφίες, να αναγνωρίσει κάποια σύμβολα που υπάρχουν στις φωτογραφίες. Πέρα από το επιστημονικό έργο, υπάρχει και κάποιο άλλο σημαντικό έργο του κυρίου, του δόκτορα Ντι Μπερνάρντο. Γιατί τα σύμβολα είναι εσωτερικά, από ό,τι καταλαβαίνω. Ασχολείται με το θέμα του εσωτερισμού. Μίλησέ μας γι' αυτό λίγο. Ασχολείται και με το θέμα του εσωτερισμού. Γιατί βλέπω ότι δεν απέφυγες να μας δώσεις τέτοιες φωτογραφίες, που σημαίνει ότι προφανώς θέλεις να το θίξεις. Γι' αυτό ρωτάω. Όχι απλώς θέλω να το θίξω, αλλά αναφέρεται και στα βιογραφικά και του ιδίου και εμού. Λοιπόν, υπό ποια έννοια? Υπό την κοινωνιολογική έννοια. Διότι, όπως αναλύεται μέσα σε αυτό το βιβλίο και όπως έχει εξηγήσει και σε άλλα του συγγράμματα, οι τρεις βασικοί τρόποι με τους οποίους από πλευράς της ιστορίας της κοινωνιολογίας πλέον η ανθρωπότητα έχει αναζητήσει το αίτημα της ευτυχίας είναι η θρησκεία, οι εσωτεριστικές αδελφότητες και η ιδεολογία. Αυτά τα τρία στοιχεία, θρησκεία, εσωτεριστικές αδελφότητες και ιδεολογία, είναι τρεις τρόποι με τους οποίους ο άνθρωπος από αρχαίων χρόνων μέχρι σήμερα επιδιώκει να συλλάβει και στη συνέχεια να εξαντικειμενήσει αυτές τις συλλήψεις του καλύτερες συνθήκες ζωής. Δηλαδή να διεκδικήσει ευτυχέστερες καταστάσεις. Υπό αυτό το πρίσμα λοιπόν, ένας κοινωνιολόγος και γενικότερα ένας ο οποίος ασχολείται στο πεδίο της φιλοσοφίας πρέπει να μελετήσει το φαινόμενο θρησκεία, το φαινόμενο εσωτεριστικές αδελφότητες ή εσωτερισμός γενικότερα και το φαινόμενο ιδεολογία. Το βιβλίο αυτό ασχολείται και με αυτά τα τρία στοιχεία μέσα, δηλαδή τα συμπεριλαμβάνει και θα έλεγα ότι σε αυτό το βιβλίο έχω συνεισφέρει πέρα από την μετάφραση βεβαίως από το αρχικό σύγγραμμα που εκδόθηκε στην Ιταλία στα ελληνικά, έχω συνεισφέρει και πάρα πολλά διευκρινιστικά υπομνήματα μέσα που διευκολύνουν τον αναγνώστη να κατανοήσει καλύτερα ζητήματα κοινωνιολογίας, ψυχολογίας, φιλοσοφίας και έχω κάνει και ένα εισαγωγικό προήμιο. Δηλαδή από τον όγκο αυτού του βιβλίου έχω συγγράψει περίπου το 1/3 που βγαίνει στην Ελλάδα. Έχουμε μια μακρά συνεργασία και φιλία σε πολλά επίπεδα με τον συγγραφέα, με τον καθηγητή Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο και ως εκ τούτου ήθελα και μέσα στο πλαίσιο των διευκρινιστικών υπομνημάτων, επειδή έχω μια καθολική αντίληψη των εργασιών του, να συνεισφέρω και σημαντικές διευκρινήσεις που έχουμε συζητήσει και στις οποίες έχουμε συνεργαστεί. Διότι η Ρίστο εν παρόδο τον πρωτοεντόπισα και με γοήτευσε η σκέψη του πολλά χρόνια πίσω, δηλαδή η πρώτη κρούση, μπορώ να πω, της θύρας του που με ενδιέφερε ιδιαιτέρως έγινε όταν διάβασα μία συνέντευξή του σε ένα περιοδικό που λεγόταν Freemasonry Today,
το 1998 και παρακολουθώ συστηματικά την σκέψη του και βεβαίως έχουμε και προσωπική σχέση και ως εκ τούτου, επειδή αυτή η εργασία συνοψίζει το σύνολο της διδακτικής του και ερευνητικής εμπειρίας. Να σε ρωτήσω κάτι που ίσως είναι spoiler για το βιβλίο. Βρίσκω πολύ συμπυκνωτικό. Να σε ρωτήσω κάτι που ίσως είναι πρόβλημα, spoiler δηλαδή για το βιβλίο. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο θέμα να το κρατήσουμε, να είναι, πώς το λένε, suspense. Αλλά υπάρχει, ας πούμε, συνωμοσιολογική αντίληψη, η οποία πολλοί κόσμος, ας πούμε, τη συζητάει και ειδικά κάποιοι άνθρωποι που είναι και λίγο φανατισμένοι με αυτά, που λένε, ας πούμε, ότι πίσω απ' όλα είναι μυστικές αδερφότητες που κατευθύνουν με αόρατο τρόπο τα νήματα της ανθρωπότητας κτλ. Είναι όλοι μασόνοι, πολιτικοί, το ένα το άλλο κτλ. Το βιβλίο μπαίνει σε αυτή τη συζήτηση και το spoiler είναι όντως έτσι, σύμφωνα με τη δική σου και την ανάλυση του κυρίου Μπερνάρντο, ή όχι? Δύσκολη ερώτηση, το ξέρω. Το βιβλίο δίνει μια καταλυτική απάντηση σε αυτό το θέμα. Η καταλυτική απάντηση είναι η διάκριση μεταξύ, πρώτα απ' όλα, του ορατού πεδίου και του αόρατου πεδίου. Τι εννοούμε στις κοινωνικές επιστήμες αόρατο πεδίο? Στις κοινωνικές επιστήμες, όταν λέμε αόρατο πεδίο, εννοούμε ότι δεν είναι άμεσα απτό με τις αισθήσεις. Άρα, να φέρω ένα παράδειγμα. Να φέρω μερικά κάμποσα παραδείγματα να το καταλάβουν καλά και απομυθοποιητικά οι θεατές μας και θα το δουν και μέσα στο βιβλίο. Λοιπόν, στο ορατό πεδίο έχουμε για παράδειγμα την έννοια σπίτια. Συμφωνούμε? Τα σπίτια ανήκουν στο ορατό πεδίο. Γιατί? Μπορούμε να τα πιάσουμε, να τα δούμε με τα μάτια μας, ίσως και να μυρίσουμε τον ασβέστη τους ή τον ελαιοχρωματισμό τους και ούτω καθεξής. Τα τούβλα πώς μυρίζουν όταν είναι φρέσκα. Okay. Τα σπίτια λοιπόν είναι ένα αντικείμενο του ορατού πεδίου. Ο οικοδομικός κανονισμός ή το οικιστικό σχέδιο είναι ένα αντικείμενο του αόρατου πεδίου. Γιατί τι είναι θεσμοί πλέον. Ναι. Όταν μιλάμε, άλλο παράδειγμα, όταν μιλάμε για ένα έργο τέχνης, π.χ. για ένα άγαλμα, το άγαλμα ανήκει στη σφαίρα του ορατού πεδίου. Αυτό που ονομάζουμε όμως η αισθητική του αγάλματος είναι ένα αντικείμενο που ανήκει στη σφαίρα του αόρατου πεδίου, διότι είναι μια αισθητική αξιολόγηση. Είναι μια αξιολόγηση, δεν είναι ένα απτό αντικείμενο των υλικών μας αισθήσεων. Όταν μιλήσουμε για τα αυτοκίνητα είναι ένα αντικείμενο του υλικού πεδίου. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας είναι ένα αντικείμενο του αόρατου πεδίου. Του πεδίου δηλαδή των θεσμών, των ιδεών και ούτω καθεξής. Τι θέλω να πω με αυτά τα απλά παραδείγματα για να βοηθήσουμε τους θεατές μας με πολύ απλό τρόπο να καταλάβουν τι σημαίνει ορατό και αόρατο πεδίο στην κοινωνιολογική θεώρηση του θέματος που μας ενδιαφέρει. Οτιδήποτε ασχολείται με τα υλικά αντικείμενα του ορατού πεδίου λειτουργεί σε αναφορά προς εμπειρικά υλικά αντικείμενα. Οτιδήποτε ασχολείται με τους θεσμούς, τις ιδέες και τις αξίες ασχολείται στη σφαίρα του αόρατου πεδίου. Το αόρατο πεδίο για εμένα που δεν εκπροσωπώ την θρησκευτικότητα, εκπροσωπώ την κοινωνική επιστήμη, το αόρατο πεδίο για μένα συγκροτείται από θεσμούς, ιδέες και αξίες. Θεσμούς βάζω μέσα και τα επιστημονικά θέσφατα. Ωραία. Οτιδήποτε λοιπόν περιλαμβάνει θεσμούς, θεμελιώδη σκέψη, αξίες και ιδέες, όλο αυτό το σύνολο είναι αυτό που ονομάζουμε το πεδίο του αοράτου. Οι εσωτεριστικές αδελφότητες
από τα αρχαία μυστήρια που στη Δύση, στο δυτικό κόσμο, ο εσωτερισμός κρατούσα θέση εκείνη με τους ορφικούς. Αυτό που ονομάζουμε λοιπόν εσωτεριστικές αδελφότητες, όταν δεν είναι εκφυλισμένα και γελία φαινόμενα, μιλάω για σοβαρά ρεύματα στην ιστορία του πολιτισμού. Λοιπόν, οι εσωτεριστικές αδελφότητες ασχολούνται με το πεδίο του αοράτου. Υπό ποιαν έννοια με το πεδίο του αοράτου? Υπό την έννοια ότι δεν παράγουν υλικά αντικείμενα, δεν πας σε μια εσωτεριστική αδελφότητα για να φτιάχνεις τυρόπιτες, ούτε για να φτιάχνεις αυτοκίνητα, ούτε για να φτιάχνεις σπίτια, ούτε για να φτιάχνεις υλικές κατασκευές. Τι πηγαίνεις εκεί πέρα? Με τι ασχολούνται οι εσωτεριστικές αδελφότητες? Οι εσωτεριστικές αδελφότητες ασχολούνται... του 1 εκατομμυρίου είναι αυτή. Οι εσωτεριστικές αδελφότητες ασχολούνται με την σκέψη καθεαυτήν υπό την έννοια των ιδεών, των αξιών και των θεσμών. Ως εκ τούτου, λοιπόν, οι εσωτεριστικές αδελφότητες ανήκουν στην έννοια του αοράτου. Οι άνθρωποι των εσωτεριστικών αδελφοτήτων είναι οι αόρατοι διευθυντές της κοινωνικής πραγματικότητας, όχι υπό κάποια χολιγουντιανή ή συνωμοσιολογική έννοια. Μπορεί να είναι και έτσι, μπορεί να μην είναι και έτσι. Η έννοια αόρατο, λοιπόν, έτσι όπως την νοούμε στην κοινωνιολογία και αναφέρεται μέσα στο βιβλίο, είναι αυτή, ότι κάποιος ή θα εργάζεται στην έννοια του ορατού, παραδείγματος χάρη θα είναι τεχνίτης με το καλέμι και θα του λες φτιάξε μου εσύ χειρόνακτα τέκτονα, παραδείγματος χάρη, σκάλισέ μου μία πέτρα. Ή θα ανήκει στη σφαίρα του αοράτου και θα ασχολείται με την αισθητική ή με την αρχιτεκτονική της σμήλευσης μίας πέτρας, οπότε θα είναι ένας άνθρωπος της αόρατης σφαίρας, της σφαίρας του αοράτου. Παρ' όλα αυτά έχουμε ιστορικά δεδομένα, όπως παραδείγματος χάρη η Φιλική Εταιρεία, στην ιστορία της νεότερης Ελλάδας, έτσι, στην Επανάσταση του 1921, η οποία μια εσωτεριστική αδερφότητα, αν μη τι άλλο, κάτι τέτοιο ήταν. Επέδρασε πολιτικά και κοινωνικά, δημιούργησε την Επανάσταση. Σε ένα βαθμό, δεν ξέρουμε, σε πολύ μικρό, μεγάλο, δεν ξέρουμε, σίγουρα όμως είναι αντίστοιχη. Αντίστοιχη ήταν υπό την έννοια της εργαζομένης στη σφαίρα του αοράτου και η Ιερή Συμμαχία, που ήθελε το ακριβώς αντίθετο. Θέλω να πω λοιπόν ότι βεβαίως όταν πάρα πολύ σημαντικοί μαΐστορες του αοράτου πεδίου κάνουν θεωρητικές κατασκευές στο αόρατο πεδίο, αυτές μπορεί να επιδιώξουν να τις εξαντικειμενήσουν και στο υλικό ιστορικό πεδίο. Άρα, στη σφαίρα του αοράτου σχεδιάζουμε κάτι, έναν θεσμό, μία ιδέα, ένα καθεστώς, μία επανάσταση, μία αντεπανάσταση, μία καταπολέμηση μιας επανάστασης, ένα ρεύμα ή ένα αντιρεύμα, και στη συνέχεια βεβαίως μπορεί να εργαστούμε και στη σφαίρα του ορατού πεδίου για να το ενηλώσουμε, να το πραγματώσουμε ενήλως μέσα στην σφαίρα του ορατού. Αυτό μπορεί να γίνει είτε διαμορφώνοντας ανθρώπους, είτε διαμορφώνοντας καταστάσεις κοινωνικές. Οι πόλεμοι μπορούν να ειδωθούν ως σύγκρουση ιδεών που προσπαθούν να γίνουν πράξη και υπάρχει αντίδραση από την άλλη πλευρά και συγκρούονται δύο προσπάθειες, ας το πούμε. Υπάρχει και πόλεμο στο πνευματικό, στο αόρατο πεδίο δηλαδή, στο διανοητικό. Βεβαίως. Στον πόλεμο, ο πόλεμος ως φαινόμενο είναι ένα πολύ ενδιαφέρον στοιχείο, υπάρχει και κλάδος ολόκληρος η πολεμολογία. Ο πόλεμος έχει να κάνει με ιδέες, με αξίες, με ένστικτα, γιατί υπάρχουν και πόλεμοι που καθοδηγούνται από την επικράτηση ενστικτωδών στοιχείων, γιατί ο άνθρωπος είναι ένα εξελισσόμενο πυθικοειδές όν. Οπότε μέσα στον άνθρωπο συνυπάρχουν ο πύθικος και ο μεταπύθικος. Αυτά θα τα δει κάποιος μέσα στο βιβλίο. Θα δει δηλαδή και την έννοια και το βιολογικό έρισμα της κοινωνιολογίας. Συνεπώς, εάν πάμε στην έννοια του πολέμου, η έννοια του πολέμου από μόνη της χρήζει μιας μεγάλης αυτοτελούς μελέτης βεβαίως, αλλά ο πόλεμος είναι μια ενήλωση, ένας ιστορικός εξαντικειμενισμός στοιχείων τόσο του ενστικτικού πεδίου όσο και του ιδεολογικού πεδίου,
Δηλαδή και στη μία περίπτωση και στην άλλη περίπτωση πάλι έχουμε να κάνουμε με στοιχεία της αόρατης σφαίρας. Γιατί εγώ δεν βλέπω αυτή τη στιγμή, αν μιλήσουμε με γλώσσα ορατού πεδίου, δεν φαίνονται οι αξίες. Δηλαδή αυτή τη στιγμή κάποιος μπορεί να δει το αυτί μου, αλλά τις ιδέες που έχω μέσα στο κεφάλι μου δεν τις βλέπει, είναι στη σφαίρα του αοράτου. Okay. Αντιστοίχως, λοιπόν, αυτό συμβαίνει και στις κοινωνίες. Υπάρχει η σφαίρα η αόρατη, δηλαδή τι υπάρχει μέσα στο συνειδητό και στο υποσυνείδητο μιας κοινωνίας και της ηγεσίας της πνευματικής ηγεσίας της πολιτικής ηγεσίας της και ούτω καθεξής, το οποίο χρήζει ανάλυσης και αυτό εξαντικειμενίζεται στο πεδίο της ιστορίας. Με τον τρόπο που τα αναλύεις, αντιλαμβάνομαι ότι τα τοποθετείς όλα πολύ ορθολογικά και μέσα στον ιστορικό χρόνο. Υπάρχουν και κάποια θέματα, είναι μεγάλα όμως, τα οποία έχουν και κοινωνικό αντίκτυπο, δηλαδή επηρεάζουν μέχρι και τα πολιτικά συστήματα, επηρεάζουν σίγουρα τον τρόπο ζωής των ανθρώπων. Παραδείγματος χάρη το ερώτημα, για να μην πω το φαινόμενο, της ψυχής. Δηλαδή, η ψυχή αυτό το θρησκευτικό φαινόμενο, δηλαδή ότι υπάρχει μια ανώτερη ουσία μέσα στον άνθρωπο κτλ. Που έρχεται εξ αντανακλάσεως μιας ανώτερης πραγματικότητας, ενός Θεού κτλ. Αυτό είναι αποδεκτό μέσα στον επιστημολογικό τρόπο ανάλυσης της κοινωνιολογίας ή μένουμε στα ορθολογικά, γιατί δεν μπορούμε να το αναλύσουμε? Μισό λεπτό. Καταρχάς, ορθολογισμός. Να δούμε τι σημαίνει. Ο ορθολογισμός είναι άλλο πράγμα από αυτό που ονομάζεται στη φιλοσοφία ρεαλισμός. Ορθολογισμός τι σημαίνει? Ορθολογισμός σημαίνει ότι κάποιος θέτει ορισμένες θεμελιώδεις προκείμενες προτάσεις στα αξιώματα και στη συνέχεια από αυτές τις θεμελιώδεις προκείμενες προτάσεις στα αξιώματα παράγει με λογικός, θεμιτό και αναγκαίο τρόπο τα θεωρήματα και τα συμπεράσματα. Που σημαίνει ότι ορθολογικός μπορεί να είναι και ο θρησκευόμενος, ορθολογικός μπορεί να είναι και ο μη θρησκευόμενος. Ρεαλισμός ή πραγματοκρατία, όχι πραγματισμός, άλλο ρεαλισμός, άλλο πραγματισμός, θα τα βρει αυτά μέσα ως διακρίσεις στο βιβλίο, προκειμένου να χρησιμοποιούνται οι όροι όχι κατά την καθομιλουμένη, αλλά κατά την αυστηρή ορολογία. Ρεαλισμός σημαίνει εάν κάτι αντιστοιχεί προς την πραγματικότητα, την ανεξάρτητη της συνείδησης. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, η θεώρηση που ακολουθώ εγώ προσωπικά για αυτό που ονομάζουμε ψυχή, είναι σχεδόν συνώνυμη για μένα η έννοια της ψυχής με αυτό που ονομάζουμε προσωπικότητα. Έχω ψυχή σημαίνει ότι είμαι ένα υλικό έμβιο αντικείμενο, το οποίο μπορεί να καταστεί υποκείμενο και ο εκφραστικός και ο εκτελεστικός μου φορέας είναι αυτό που ονομάζουμε ψυχή. Αυτά είναι μια συζήτηση η οποία συστηματικώς διαβγάζεται στο βιβλίο. Χοντρικά όμως τώρα, έτσι για την ανάγκη της σύντομης συζήτησής μας, θα έλεγα ότι ο τρόπος που αντιλαμβάνομαι την έννοια ψυχή είναι σχεδόν συνώνυμος με αυτό που ονομάζουμε προσωπικότητα. Μέσα στο βιβλίο κάποιος θα μπορέσει να δει τις δειστικές και τις μονιστικές αντιλήψεις και να λάβει μια συστηματική χαρτογράφηση του προβλήματος σώμα-νους, έτσι όπως έχει απασχολήσει τόσο την ψυχολογία όσο και τις νευροεπιστήμες, αλλά και την ιστορία της φιλοσοφίας και την αρχαία και την καρτεσιανή και την σύγχρονη. Νομίζω πως μπορείς άνετα να μας μιλάς για τουλάχιστον 2 εβδομάδες για όλα αυτά τα θέματα πριν σκεφτείς την επόμενη πρόταση. Ναι. Θα ήθελα λίγο να πούμε για το βιβλίο, μερικά παρελκόμενα όμως, να γυρίσουμε σε αυτό, γιατί κάποιος ας το διαβάσει και ας έχει και την τύχη να σε αναζητήσει εκεί έξω, σε κάποια ομιλία, να σε γνωρίσει από κοντά και να μιλήσετε για αυτά τα θέματα, αν ενδιαφέρεται. Θα κερδίσει πάρα πολλά. Δηλαδή δεν περιμένουμε από το βιντεάκι μόνο αυτό. Θα ήθελα να μας πεις λίγο για το βιβλίο, γιατί πρωτού ξεκινήσουμε την εκπομπή, μου είπες ότι εγώ από αυτό το βιβλίο απέφχομαι οποιοδήποτε κέρδος. Έχω βάλει ως όριο, αλλά μην τα λέω εγώ, πες τα μας εσύ καλύτερα. Δεν θα ήθελα να μπούμε σε τόσο προσωπικές διευκρινήσεις, επίτρεψέ μου. Θα ήθελα να πω ότι αυτό το βιβλίο με ενδιαφέρει να διαδοθεί και να μελετηθεί εκτενώς, διότι επιτρέπει και καθιστά δυνατή
και υπό την έννοια της δυνατότητας και υπό την έννοια της ισχύως, την ανάπτυξη της σκέψης ως θεμελιώδους λειτουργίας και ως θεμελιώδους οντολογικού χαρακτηριστικού του ανθρώπου. Στο να κατανοεί το τι σημαίνει φυσική πραγματικότητα, βιολογική πραγματικότητα και κοινωνική πραγματικότητα, στο να κατανοεί, όπως γράφουμε στο οπισθόφυλλο του βιβλίου, ποια είναι η σχέση μεταξύ πραγματικότητας και συνείδησης, σε τι συνίσταται ειδικά η κοινωνική πραγματικότητα, τι μπορούμε να γνωρίζουμε και πώς, ποια είναι η σχέση μεταξύ του είναι και του πρέπει και τελικά τι είναι ο άνθρωπος και πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τη δυναμική του ιστορικού γίγνεσθε. Πώς η ανάπτυξη της νευροεπιστήμης και η επιστημολογική διερεύνηση της βιολογίας επηρεάζουν την επιστημολογία των κοινωνικών επιστημών. Αυτές είναι ορισμένες χαρακτηριστικές ερωτήσεις, οι οποίες μελετώνται συστηματικά στο εν λόγω βιβλίο και από την σκοπιά όλων των διαφορετικών σχολών σκέψης που έχουν διατυπωθεί στην ιστορία της σκέψης και καταλήγοντας βεβαίως σε ορισμένα συμπεράσματα. Θα ήθελα να μεταφέρω στους ακροατές που θα μείνουν με το ερώτημα του σε τι αναφερόμουν προηγουμένως, επειδή από ό,τι βλέπω δεν θέλεις να το πεις, ούτε εγώ θα το πω. Μπορώ όμως να διαβεβαιώσω τους αναγνώστες ότι εργάζεσαι με σκοπό την διαμοίραση και τον εμπλουτισμό της ανθρώπινης γνώσης και το κάνεις με πραγματικά ανθρωπιστική και πολύ θετική και ίσως να το πω ιστορικά υπεύθυνη προσπάθεια. Όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ο σκοπός σου είναι να προσφέρεις στους ανθρώπους, τόσο απλό. Δεν θα πω το άλλο που μου είπες. Λοιπόν, δηλαδή η έννοια του κέρδους δεν υπάρχει για σένα, να το πω έτσι. Λοιπόν, δεν θέλω όμως να πω περισσότερες λεπτομέρειες, ίσως είναι καλύτερα να μην το πω. Εν πάση περιπτώσει, θα ήθελα να μας πεις ένα πραγματάκι ακόμα έτσι για να ορίσουμε το βιβλίο. Έχει σκοπό να το παρουσιάσεις στην ελληνική κοινωνία με κάποια εκδήλωση? Υπάρχει πρόσκληση από ό,τι βλέπω, να τη βάλουμε και όλα. Υπάρχει η πρόσκλησή μας. Ναι. Πες μας για αυτή. Είναι στις 12 Ιουνίου, τώρα φέτος του 2023, σε ένα μήνα από σήμερα, 12 Μαΐου μιλάμε, στις 12 Ιουνίου, στην αίθουσα, στις 12 Ιουνίου, Δευτέρα, στις 7 η ώρα το απόγευμα, στην αίθουσα εκδηλώσεων της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών, η οποία είναι στο κέντρο της Αθήνας, στην γωνία Ακαδημίας και Γεωργίου Γεναδίου. Η είσοδος είναι από την Γεναδίου 8, είναι Ακαδημίας και Γεναδίου γωνία. Στις 12 Ιουνίου του 2023, στις 7 το απόγευμα, θα το παρουσιάσουμε μαζί με τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, Ιωάννη Κατσελίδη, τον δόκτορα Σπύρο Κιαρτζή, ο οποίος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Ελληνικών Πετρελαίων, διευθύνοντας τον κλάδο των νέων τεχνολογιών και ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, τον δόκτορα Βασίλειο Παλή, βιολόγο, ο οποίος είναι υπεύθυνος του προγράμματος γονιδιακής ιατρικής και γονιδιωματικής του Metropolitan College, τον δόκτορα Σταμάτη Τουρνή, ο οποίος διευθύνει την εταιρεία συμβούλων επιχειρήσεων Sigma Business Network, την δικηγόρο Χριστίνα Φλόρου, εμένα και συντονίστρια την ειδήμονα περί την διοργάνωση τέτοιων εκδηλώσεων, Eugenia Foes, την οποία την γνωρίζω από συμφοιτήτριά μου και ο πατέρας της στο Πανεπιστήμιο Λαβέραν της Καλιφόρνιας μου είχε διδάξει και μαθήματα πληροφορικής. Μια εκλεκτή ομίγυρη, δηλαδή μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων εξαιρετικών. Ναι, γιατί τους έχω ζητήσει ο καθένας μέσα σε περίπου 10 λεπτά να συζητήσει μια ειδική διάσταση του γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική. Γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική σε όσους σπουδάζουν κοινωνικές επιστήμες, γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική σε όσους κάνουν πολιτική, γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική σε όσους κάνουν business και επιχειρηματικό σχεδιασμό, γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική στο δίκαιο και στην απονομή δικαιοσύνης και γιατί η επιστημολογία είναι σημαντική στην λήψη γενικώς ιστορικών αποφάσεων. Να γυρίσουμε στο θέμα, στο πιο γενικό που ήμασταν πριν.
Βέβαια προσκαλούμε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται να είναι εκεί, γιατί θα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, με εκλεκτούς ανθρώπους. Συγγνώμη, εξομολογούμε ότι η μπαταρία του λάπτοπ μου αυτή τη στιγμή είναι στο 29%. Άρα θα κλείσουμε όπου να είναι. Θα ήθελα απλώς να σε ρωτήσω, έτσι για να κλείσουμε και με suspense, ως μελετητής της κοινωνιολογίας και της επιστημολογικής της ανάλυσης, φαντάζομαι ότι θα φτάνετε και πολύ ως μελετής, και εσύ και ο Ντι Μπερνάρντο, που είναι και ο κύριος συγγραφέας του βιβλίου, θα έχετε φτάσει σε κάποια συμπεράσματα, σε κάποιες προσμονές για το μέλλον. Δηλαδή, ποιο κατά τη γνώμη σου είναι το επόμενο βήμα της ανθρωπότητας? Γιατί πολλά ακούμε τώρα. Είμαστε σε μια μεταβατική κατάσταση. Τεχνητές νοημοσύνες, γενετική, κομπιούτερς από εδώ, φασαρίες στο ίντερνετ, στο διάστημα, Elon Musk, όλα αυτά. Πού μας οδηγούν όλα αυτά? Τι λέει η αυστηρή αναλυτική προσέγγιση, η δική σου, δόκτωρα Νικόλα Ελλάου? Πράγματι, οι θεατές μας στο βιβλίο θα βρουν απαντήσεις περί του παρόντος και του μέλλοντος και της δυναμικής κυρίως του μέλλοντος. Σήμερα συγκρούονται διαφορετικές αντιλήψεις που έχουν να κάνουν με τα κοινωνικά συστήματα. Υπάρχει μια αναζήτηση για ένα επόμενο κοινωνικό σύστημα, για έναν επόμενο τρόπο κατανόησης του ανθρώπου και της κοινωνίας, για έναν επόμενο τρόπο κατανόησης της θρησκείας και γενικότερα των θεσμών. Αυτή την πολύπλοκη δυναμική την εξετάζουμε στο βιβλίο και μας απασχολεί κυρίως να δώσουμε μεθόδους και εργαλεία σκέψης για το πώς μπορεί να προσεγγίσει κάποιος αυτού του είδους τις θεμελιώδεις ερωτήσεις. Η επιστημολογία ασχολείται πολύ στην μέθοδο και στον έλεγχο της σκέψης. Στον έλεγχο της σκέψης εννοώ στον έλεγχο της εγκυρότητας της σκέψης, για να μην παρεξηγηθεί ως έκφραση. Μπορεί να παρεξηγηθεί όμως για το μέλλον της ανθρωπότητας? Δηλαδή υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, γιατί βλέπουμε πολύ το λένε ο Χαράρι, η Ναόμι Κλάιν, όλα αυτά θα μπορέσει κάποιος να τα πλαισιώσει μελετώντας και όχι απλώς διαβάζοντας αυτό το βιβλίο. Προκειμένου να μπορέσει να οδηγηθεί πρώτα απ' όλα σε κατανόηση, να έχει μια χαρτογράφηση της ιστορίας της σκέψης περί αυτών των θεμάτων, να μην είναι αποσπασματικός. Πρέπει να καταλάβει όλη την γενεαλογία των προβλημάτων. Γιατί πολλές φορές κάποιος βρίσκει έναν εντυπωσιακό και μια χαρά συγγραφέα και κολλάει σε μια σχολή σκέψης, και αγνοεί πάρα πολλές άλλες καλές σχολές σκέψης και πάρα πολλούς άλλους συγγραφείς και πάρα πολλά άλλα ερωτήματα και πάρα πολλές άλλες κριτικές. Πριν λοιπόν κάποιος πάρει μια θέση στα πράγματα, πριν διαμορφώσει μια άποψη, πριν αρθρώσει μια γνώμη, πρέπει να είναι καλά μελετημένος στην γενεαλογία και στην ιστορία των προβλημάτων επί των οποίων αποφαίνεται. Το μεγάλο λοιπόν πλεονέκτημα αυτού του βιβλίου είναι ότι πριν φτάσει στις εισηγήσεις του, που στο κάτω-κάτω κάποιος μπορεί και να διαφωνήσει με κάποιες από αυτές, έχει χαρτογραφήσει την ιστορία της σκέψης πριν φτάσει σε κάποιες εισηγήσεις και σε κάποιες θέσεις. Είναι δηλαδή, γι' αυτό είπα, ένα πρωτίστως εκπαιδευτικό σύγγραμμα, προκειμένου κάποιος να μάθει την ιστορία των προβλημάτων, την ιστορία των σκέψεων, των απόψεων και των σχολών σκέψης που έχουν διατυπωθεί γύρω από αυτά τα προβλήματα, να κατανοήσει θεμελιωδώς τι είναι αυτό που ονομάζουμε πραγματικότητα και στη συνέχεια να καταλήξει σε μια θέση, είτε συμφωνώντας με τις εισηγήσεις μας, είτε διαφωνώντας, αλλά να το κάνει αυτό με αυτό που λέμε στα αγγλικά, να έχει informed opinion, να έχει μια πληροφορημένη άποψη. Όχι απλώς μία άποψη. Δεν είναι το θέμα να λέμε ό,τι μας κατεβαίνει ή με τον πρώτο συναισθηματικό ή ενστικτικό τρόπο αντίδρασης απέναντι στα πράγματα ή με μία ημιμάθεια ή και με μία αμάθεια να αποφαινόμαστε. Χρειάζεται πολλή μελέτη πριν να ανοίξουμε το στόμα μας για να πάρουμε θέση στα μεγάλα προβλήματα. Δυστυχώς σήμερα αυτό δεν ευνοείται, αλλά δεν ευνοούνταν και σε άλλες εποχές. Δεν είναι η σημερινή εποχή χειρότερη από τις προηγούμενες ως προς αυτό το θέμα. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτό το βιβλίο είναι ένας πρώτα απ' όλα οδικός χάρτης μελέτης. Και αυτό θα ήθελα, και γι' αυτό το λόγο το προτείνω με βαθιά πεποίθηση προς τους θεατές μας. Για να κλείσουμε.
γιατί το έχουμε κάνει πολύ μεγάλο. Όχι το βιβλίο, την εκπομπή μας. Θα ήθελα να σε ρωτήσω το εξής. Βλέπω μία συμμαχία, ας το πούμε, ενός Ιταλού διανοούμενου με έναν Έλληνα διανοούμενο. Σηματοδοτεί κάτι, είναι αρχή ενός νέου πράγματος ή είναι κάτι περιστασιακό? Δεν είναι περιστασιακό. Η σχέση μας έχει μεγάλο βάθος και πολλά πλοκάμια. Και παρελθόν και μέλλον δηλαδή. Αλλά περισσότερο μας ενδιαφέρει η παρέμβαση στο πεδίο που είπα των αοράτων διευθυνόντων την ιστορική εξέλιξη. Μας ενδιαφέρει να εργαστούμε δηλαδή και εργαζόμαστε στο πεδίο της αόρατης σφαίρας, δηλαδή της σφαίρας αυτού που ονομάζω, μακριά από μένα οτιδήποτε άλλο, θεσμοί, ιδέες, αξίες. Αυτό για μένα συγκροτεί αυτό που ονομάζουμε σφαίρα του αοράτου. Για άλλους μπορεί να σημαίνει κάτι άλλο, αλλά το εννοώ εγώ, το λέω όπως το εννοώ εγώ και όπως εργαζόμαστε με τον καθηγητή Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο, τόσο στο επίπεδο της φιλοσοφικής έρευνας, διότι η επιστημολογία είναι ένας από τους 3 θεμελιώδεις κλάδους της φιλοσοφίας. Οι 3 θεμελιώδεις κλάδοι της φιλοσοφίας είναι η οντολογία, η επιστημολογία και η ηθική. Το πραγματικό, η γνώση του πραγματικού και το δέον. Αυτά στη σύνθεσή τους θα τα βρει κάποιος μέσα στο βιβλίο. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω όμως, θα δούμε και άλλες τέτοιες συνεργασίες? Ναι, έχουμε στο πλαίσιο των κοινών ενδιαφερόντων μας για τη σφαίρα του αοράτου, συνεργαζόμαστε και στον χώρο του εσωτερισμού, υπό αυτήν την έννοια νοούμενου, που προανέφερα και που εξηγείται στο βιβλίο, διότι ο Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο, έχοντας μια μακρά τεκτονική πορεία στην Ιταλία, συγκρότησε το 2002 με μια σειρά διεθνών προσωπικότητων που προηγουμένως είχαν ιδρύσει το αντίστοιχο φαντ για τη δίδυ χρημάτων. Ιδρύθηκε λοιπόν στα τέλη του 1990 το φαντ, επί του οποίου συγκροτήθηκε η Ακαδημία των Ιλουμινάτι της Ρώμης στην Πιάτσα Τεσπάνια υπαριθμών 33 το 2002. Και αυτά, το ιστορικό δηλαδή του Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο και τις πρωτοβουλίες του, τις οποίες από τις αρχές του 2000 παρακολουθώ, το 1998, θα τα βρει κανείς στις 4 τελευταίες σελίδες του βιβλίου, όπου θα έχει και μια καταληκτική εικόνα και ολική εικόνα του ακαδημαϊκού του έργου, εντός και εκτός του πανεπιστημίου, και τόσο στη σφαίρα της πανεπιστημιακής κοινότητας, όσο και στη σφαίρα του εσωτερισμού. Είχε βεβαίως παίξει και πολλές off the record πολιτικές αποστολές. Είχε υπάρξει ειδικός συνεργάτης και θεμάτων που απασχόλησαν το Πρωθυπουργικό Γραφείο του Αντρεώτη και του Μπετίνο Κράξη. Πολλά θέματα των πολύπλοκων δεκαετιών για την Ιταλία του 1990 και του 2000. Αυτά είναι μια άλλη ιστορία από μόνη της, βέβαια, τα οποία σε ένα πιο αυτοβιογραφικό του βιβλίο τα έχει εξηγήσει. Άρα ένας αέρας φιλοσοφίας έρχεται από την Ιταλία, μαζί με το δικό σου άνεμο, και μας φέρνει κάτι καινούριο. Καλό τους πάντες να το αγκαλιάσουν και να το μελετήσουν και να το εξερευνήσουν. Σας ευχαριστώ. Και ευχαριστώ και πάρα πολύ τις εκδόσεις Λεξίτυπων, που το πραγματοποίησαν και ανέλαβαν και το εκδοτικό εγχείρημα να το εκδώσουν. Και αυτούς τους ευχαριστούμε και ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας ακούσατε. Καλή επιτυχία στο βιβλίο, καλή επιτυχία στους συγγραφείς του και καλή επιτυχία στα μεγάλα οράματα που διαφαίνονται να εξελίσσονται και να έρχονται προς το μέρος μας. Ευχαριστούμε και πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Και σε ευχαριστώ πολύ, σεβαστέ και εκλεπτέ μου φίλε Λουκά. Ευχαριστώ. Και θα τα πούμε στις 12 του μηνός. 12 Ιουνίου. Σας χαιρετούμε.